Γεια σας, ετοιμάζω αυτό το βίντεο για να δείξουμε σε αυτούς που ενδιαφέρονται να μάθουν το πρόγραμμα και δεν το έχουν ξαναδεί από κάποιον. Είναι το πρόγραμμα της Global One για το Free Shopping Club είναι αυτό το βίντεο. Είμαι στο περιβάλλον της global1.eu, έχω μπει από εδώ. Εδώ είναι το περιβάλλον το οποίο θα έχουμε τις εκπτώσεις, τα deals, τις προσφορές. Μπορεί κάποιος να το δει να περιηγηθεί, τις επιχειρήσεις, τα μέλη, μπορεί να διαβάσει πληροφορίες για τη συνεταιριστική κατανάλωση και άλλες πληροφορίες. Μπορεί να διαβάσει στο Free Shopping το Our People, έχει ενδιαφέροντα πράγματα. Εδώ λοιπόν στο Free Shopping έχουμε την επιλογή Login που κάνουμε είσοδο και την επιλογή εγγραφή. Θα κάνουμε πρώτα τη login και μετά θα δούμε και την εγγραφή πώς γίνεται. Πατάω login λοιπόν. Με πηγαίνει εδώ σε αυτό το σημείο. Μπορώ να βάλω το όνομα του χρήστη. Κάνω είσοδος. Εδώ με βγάζει απευθείας στους πίνακες και μου δείχνει το basic πίνακα. Με λευκό χρώμα βλέπω τη δική μου θέση στον πίνακα, με μπλε χρώμα βλέπω αυτούς οι οποίοι συμμετέχουν στον πίνακα αυτόν. Αν πατήσω το next table θα μου δείξει τον πίνακα που θα βρεθώ αν κλείσω αυτή τη στιγμή. Δηλαδή αν κλείσω τον προηγούμενο πίνακα και πληρωθώ θα έρθω να πάρω μία θέση σε αυτό το πίνακα. Εδώ βλέπω το sponsor μου, θα έπαιρνα πιθανόν αυτή τη θέση. Έτσι, το ίδιο μπορεί να γίνει και για τον πίνακα το startup. Εδώ σε αυτό το πίνακα το startup συμμετέχω μόνο σε αυτούς τους δύο πίνακες. Όλες οι άλλες συμμετοχές είναι κόκκινες, δεν λειτουργούν. Εδώ έχω πάλι αυτή τη θέση και είναι αυτές οι μπλε θέσεις είναι οι καλυμμένες. Εδώ αν πατούσα το next table θα έβλεπα έναν άλλο πίνακα ο οποίος θα βρισκόμουν, που θα έβλεπα το sponsor μου αλλά καθώς και το sponsor αυτού. Εδώ στα οικονομικά θα βλέπουμε τα οικονομικά μας. Τώρα αυτή τη στιγμή δεν υπάρχουν δεδομένα. Κάνω επιστροφή. Βλέπουμε τη δομή. Στη δομή βλέπω τη δική μου εγγραφή αλλά και την εγγραφή της πρώτης μου γραμμής. Αν πατήσω εδώ θα μου ανοίξει, θα δω άλλες δύο εγγραφές που υπάρχουν, πιο κάτω δεν υπάρχει τίποτα. Εδώ στους μετρητές μας δείχνει τις επτάδες που έχουν κλείσει, αν έχω πληρωθεί δηλαδή από επτάδες. Στους πίνακες βλέπω τους πίνακες που έχουν κλείσει, έτσι, πάλι δεν έχω καμία πληρωμή εδώ. Στις ρυθμίσεις είναι κάποιες αλλαγές που μπορώ να κάνω στο προφίλ μου. Δεν μπορώ να αλλάξω το username, δεν μπορώ να αλλάξω τον αριθμό κωδικό μέλους, το username του αναδόχου και την ημερομηνία μου. Όλα τα άλλα πεδία όπως όνομα, email, τηλέφωνο, περιοχή και password μπορώ να τα αλλάξω χρησιμοποιώντας τον παλιό κωδικό, βάζω τον καινούργιο και το αλλάζω και κάνω αποθήκευση αλλαγών. Αν κάποιοι άνθρωποι έχουν γίνει λάθος, όπως ημερομηνία γέννησης ή κάτι άλλο και χρειάζονται να το αλλάξουν, θα πρέπει να στείλουν ένα email στην εταιρεία να το κάνει ο διαχειριστής του προγράμματος. Αν γυρίσω από το προφίλ, πατάω πάλι στο προφίλ να γυρίσω πίσω. Επίσης στα οικονομικά μπορούμε να δούμε κάποια πράγματα ακόμα. Εδώ στο ιστορικό κουπονιών θα μας δείχνει ποια κουπόνια έχω αγοράσει. Τώρα δεν έχω αγοράσει κάποιο. Εδώ θα μου δείχνει από εδώ μπορώ να αγοράσω κουπόνια αν έχω στο ταμείο, δηλαδή μπορώ να βάλω ας πούμε θέλω να αγοράσω ένα κουπόνι των 25, πατάω next και βγαίνει. Βέβαια αυτή τη στιγμή στο ταμείο δεν έχω τίποτα και μου βγάζει αυτό.
Το ιστορικό συναλλαγών είναι οι συναλλαγές που έχω κάνει, μάλλον αυτή τη στιγμή είναι όλα... Εδώ έχω ένα link το οποίο είναι το σύνδεσμος προεγγραφών. Μπορώ να το στείλω σε κάποιον, μπορώ να το μαρκάρω και να το στείλω σε κάποιον και αυτός κάνω αντιγραφή και αποστολή, ας πούμε, με κάποιο μήνυμα ή το βάζω σε κάποια σελίδα και γίνονται αυτόματα οι εγγραφές. Αν το πατήσω τώρα να δούμε πώς λειτουργεί, είναι κάποια πεδία που τα συμπληρώνει κάποιος να εγγραφεί, αλλά είναι προεπιλεγμένο το δικό μου username. Αυτό δεν αλλάζει. Κωδικός, επιβεβαίωση κωδικού, τηλέφωνο, χώρα, περιοχή. Πατάω εγγραφή και έχει πάρει θέση στη δομή. Δεν έχει πληρώσει. Η πληρωμή γίνεται με άλλο τρόπο. Αν βγω από το πρόγραμμα και πατήσω register ή εγγραφή, μπορώ να ξανακάνω την ίδια διαδικασία με τη μόνη διαφορά ότι εδώ δεν έχει όνομα χρήστη αναδόχου. Εδώ το γράφω μόνος μου. Έτσι, που σημαίνει αυτό ότι για ανθρώπους που είναι απομακρυσμένα από εμάς και δεν το ελέγχουμε, δεν στέλνουμε αυτό το link για να το γράψει κάποιος μόνος, το στέλνουμε το προηγούμενο. Έτσι. Για οποιαδήποτε ερώτηση μπορείτε να απευθυνθείτε είτε στο σπόνσορά σας, είτε να στείλετε ένα μήνυμα είτε στο Facebook στην ομάδα, είτε στο YouTube που θα ανέβει αυτό το βίντεο και θα τα ξαναπούμε. Γεια σας.